Σας παρακαλώ την ησυχία. Ξεκινάμε την εκδήλωση. Σεβασμιότατε, Άγιε Πρωτοπρεσβύτερε, κύριε εκπρόσωποι του Δημάρχου Σάπου, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριε Πρόεδρε της Δημοτικής Κοινότητας Καλογασίων, κύριε Συντηρουργέ, κύριε Περιφερειακέ Σύμβουλε, κύριε Χατζηδεοδόρου, κυρία Προϊσταμένη Διοικητικού του Πανεπιστημίου Αιγαίου, κύριε εκπρόσωποι των λοιπών αρχών, κυρίες και κύριοι. Καταρχήν, να ευχαριστήσω τη διοίκηση του ΚΑΠΗ που μου ανέθεσε αυτή την ειδική θέση του συντονιστή τη συζήτηση με τη διακριτική όσο και ευγενική προτροπή του τιμόμενου απόψε πρώην Δημάρχου κ. Βαγγέλη Σιδηρουργού. Ελπίζω και εύχομαι, επικαλούμενος και τη δική σας συμπαράσταση, να ανταποκριθώ στα καθήκοντά μου. Ακόμη ευχαριστώ που παράλληλα με όρισαν και ομιλητή τη απόψινής τιμητικής βραδιάς. Τέλος, να ευχαριστήσουμε τη μουσική παρέα του ΚΑΠΗ που ανέλαβε να μας ψυχαγωγήσει με επιλεγμένα τραγούδια και ιδιαίτερα τους δεξιοτέχνες μουσικούς Μαρία Αλεξίου, Σταμάτη Χαριλάου και τον νεαρούφι Παναγιώτη Αντωνακάκη που πράγματι θα σας εκπλήξει με τις μουσικές του ικανότητες. Το πρόγραμμα της τιμητικής αυτής εκδήλωσης περιληπτικά έχει ως εξής. Προειδέαση από την κυρία Κατσικάκη. Θα ακολουθήσουν σύντομες ομιλίες από τους Προέδρους ΚΑΠΗ, κ. Μανώλη Ματθαίου, Σαμιαϊκής Αρρωγής κ. Μυρσόνη και από τον Πρόεδρο Δομονάς, Αντιδήμαρχο κ. Νίκο Τρενταφύλλου, εφόσον το επιθυμεί. Θα συνεχίσουμε με σύντομους χαιρετισμούς από τον κειμενάρτη μας και τους εκπροσώπους των τοπικών αρχών Δημοτικής Κοινότητας, Πρόεδρο και άλλους, εφόσον φυσικά το επιθυμούν. Μετά τους χαιρετισμούς, η μουσική παρέα του ΚΑΠΗ θα μας ψυχαγωγήσει με 4 τραγούδια, στο τέλος των οποίων θα μιλήσει ο υποφαινόμενος, τον οποίον θα δεχθεί στο βήμα ο κύριος Αλέκος Λιμπέρης. Θα ακολουθήσει η απονομή τιμητικής πλακέτας από τον Πρόεδρο του ΚΑΠΗ, κύριο Μανώλη Ματθαίου, και θα προσφέρει αποδέσμη η κυρία Κατσικάκη στον τιμόμενο κύριο Συντηρουργό. Μετά την απονομή, η μουσική παρέα του ΚΑΠΗ θα ολοκληρώσει το ψυχολογικό της πρόγραμμα. Η τιμητική αυτή εκδήλωση θα κλείσει με ομιλία του τιμηθέντος πρώην Δημάρχου κ. Συντηρουργού. Μετά τον επίλογο θα ακολουθήσει η μικρή δεξίωση στο βάθος της αίθουσας. Επιτρέψτε μου να μεταφέρω το θερμό χαιρετισμό του Αντιπεριφερειάρχη κ. Θεμιστοκλή Παπαθεοφάνους σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε, ο οποίος παράλληλα εξέφρασε τη λύπη του που δεν παρίσταται στην εκδήλωση, η οποία δυστυχώς συνέτρεξε με την τέλεση μνημοσύνου της προσφυλούς του μητρός. Ο κ. Παπαθεοφάνους μας παρεκάλεσε να μεταφέρουμε τα συγχαρητήρια στους διοργανωτές καθώς και στον τιμόμενο πρώην κ. Βαγγέλη Σιδηρουργό, ευχόμενος τέλος επιτυχία της απόψινής τιμητικής εκδήλωσης. Επίσης, να μεταφέρω το θερμό χαιρετισμό του απουσιάζοντος Δημάρχου στο εξωτερικό κ. Στέλιου Θάνου με τα συγχαρητήριά του στους διοργανωτές και στον τιμόμενο πρώην Δήμαρχο κ. Σιδηρουργό. Κυρία Κατσικάκη, έχετε τον λόγο. Σεβασμιότατε, κύριε Αντιδήμαρχε Σάμου, Σαμιαϊκής Αρρωγής, Πρόεδρε της Κοινότητας Καρλοβάσου, κυρίες και κύριοι, μέλη του ΚΑΠΗ μας, κύριε Ευάγγελε Συντηρουργέ, κύριε Πρώην Δήμαρχε Γεώργιο Καραγιάννη, τον κύριο κύριε Πετρούσκα, και κύριε Ευάγγελε Συντηρουργέ, πρώην Δήμαρχο Καρλοβάσου, η απόψινή εκδήλωση είναι αφιερωμένη σε εσάς, τον πρωτεργάτη του ΚΑΠΗ μας. Δώσατε στη τρίτη ηλικία τη χαρά να έχουν το στέκι τους με την παλαιίτσα τους, τη συντροφιά, τα ταξιδάκια τους για δύο όχθη, τα γλεντάκια τους, τη μουσική παρέα, με τα τραγουδάκια τους, τους γιατρούς
και όλα αυτά τα οφείλουμε σε εσάς. Είναι τόσα πολλά που θα ήθελα να σας πω, αλλά θα τα λέω όλο το βράδυ. Το Πανεπιστήμιο που δώσατε ζωή στο Καρλόβαση. Το ΕΣΥ, όπου προλαμβάνουμε πολλά περιστατικά και τόσα άλλα έργα, που θα τα πούνε οι επόμενοι ομιλητές. Πριν από λίγες ημέρες σκέφτηκα να τιμήσουμε τον κύριο Ευάγγελο Συντουργό. Το μετέφερα στα μέλη του ΚΑΠΗ μας και όλοι ενθουσιάστηκαν. Επίσης στον κύριο Δήμαρχο και στον κύριο Αμισόνη. Το είπα και στο επταμελές του ΚΑΠΗ και έτσι το περάσαν στο Συμβούλιο και απόψε το υλοποιούμε με τη ποινή ένεκεν. Να αναφερθώ και στον κύριο πρώην Δήμαρχο Καρλοβάσου, κύριο Γεώργιο Καλαγιάννη, που και εκείνος το διατήρησε, καθώς και στον πρώην Δήμαρχο Παναγιώτη Λιμπέρη, που ανακαινίστηκε πάλι το ΚΑΠΗ μας, και στον πρόεδρο του ΚΑΠΗ, πρώην Μιχάλη Σπυρίδωνα. Σας ευχαριστούμε που με την παρουσία σας τιμήσατε τη Δημητική βραδιά για τον πρώην Δήμαρχο Καρλοβάσου, κύριο Ευάγγελο Συντουργό. Το λόγο έχει ο πρόεδρος του ΚΑΠΗ, κύριος Μανώλης Μαθηνέου. Σεβασμιότατε, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, Σεβασμιότατε, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, Αντιδήμαρχοι, πρώην Δήμαρχοι Καρλοβάσου, κύριε Πετρούσκα, πρώην Δήμαρχο Πορτέως, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην αποστολή μας εκδήλωση που είναι αφιερωμένη για τον πρώην Δήμαρχο του Καρλοβάσου. Αυτές τις μέρες και αυτές τις εποχές, όπου περνάει δύσκολες μέρες και ο τόπος μας και ο λαός μας, σκεφτόμαστε στο παρελθόν πόσοι και ποιοι ήταν αυτοί οι πολιτικοί ή και δήμαρχοι που μπορεί να προσέφεραν στον τόπο μας. Αν μη τι άλλο, γνωρίζετε πάρα πολλά πράγματα και εσείς για αυτά που προσέφερε ο κύριος Βαγγέλης Ιδωρολογός μαζί με το αξιαγάπητο Δημοτικό του Συμβούλιο, που ήταν πρωτεργάτες και έδωσαν τα θεμέλια εκείνα που χρειάστηκε αυτός ο τόπος μας, το Καρλόβαση, η περιοχή μας, η Σάμος. Και πάλι σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο πρόεδρος της Αμερικής Αρρωγής, κύριος Αντισόνης. Οτιδήποτε άλλο, θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Δήμητρα, τη Δήμητρά μας, η οποία συνεχώς μας καταπλήσει με τις διοργανώσεις. Για την ψηλή βραδιά και την πρωτοβουλία της, μας εισηγήθηκε τα πάντα, εμείς ό,τι μπορέσαμε να κάνουμε για να τιμήσουμε τον Βαγγέλη του Καρλοβάσου. Αυτό που κάποιοι λένε σε όλη τη Σάμο, ότι θα πρέπει το αγαλμά του να είναι στημένο στην είσοδο της πόλης. Θα προσπαθήσουμε να τον απόψε να αναδείξουμε το έργο του και εύχομαι να βρεθούν οι μητές να ανατρέψουν το κλίμα του αρνητικό που υπάρχει και για την πόλη που ζούμε αυτή τη στιγμή, που βρισκόμαστε εδώ και για όλο το νησί. Θα ήθελα να βρεθώ ξανά σε αυτές τις φάσεις που βρέθηκε ο Ευάγγελος Συντουργός εκείνα τα χρόνια και πρόσφερε αυτά τα μεγάλα πράγματα που βλέπουμε μέχρι σήμερα για το Καρλόβαση και για όλο το νησί και την ομάδα μας. Θα ήθελα παρεμπιπτόντως να κάνω μια δήλωση, μια ανακοίνωση ότι για τα μέλη του ΚΑΠΗ ότι θα ταλαιπωρηθούμε λίγο, πρέπει να φύγουμε από το φύλλο του Πανέρη εντός του μηνός Οκτωβρίου, να πάμε να μετασκευαστούμε κάπου. Δεν έχω αυτή τη στιγμή το ακριβές σημείο που θα πάμε για να αρχίσουν οι εργασίες ανακαίνησης του κυρίου Πανέρη. Και πάλι απόψε θέλω να βοηθήσουμε όλοι να καταλάβουμε, να δώσουμε την καλύτερη μας αυτή στην εκδήλωση, να δούμε το έργο του κυρίου Βαγγέλη Συντουργού. Σας ευχαριστώ. Ακολουθούμε για την στιγμή. Πατρικό και δίδυμο από το συναντώντα με τον πολίτη μας κύριο Σέλινο.
τη χαρά μου για την απόψη μου ανάμεσά σας σε αυτή την τιμητική εκδήλωση για τον αγαπητό σε όλους μας κύριο Σιδηρουργό. Να συγχαρώ το ΚΑΠΗ, γιατί θεωρώ ότι η εποχή μας πρέπει να αναγνωρίσει, να τιμά ιδιαίτερα τους ευεργέτες και αυτούς οι οποίοι κοπίεσαν για τον λαό μας και για το κοινό συμφέρον. Και γι' αυτό τους ανήκουν πολλά συγχαρητήρια στο ΚΑΠΗ για αυτή τη διοργάνωση. Τέλος, θα ήθελα να εκφράσω την ευαρέσκεια και τις ευχαριστίες προς τον κύριο Συντηρουργό της τοπικής μας εκκλησίας για τα όσα προσέφερε και ως αντινομάρχης, αλλά κυρίως ως δήμαρχος αυτής της πόλης και κυρίως για τα όσα προσέφερε για τη δημιουργία και την παρουσία και τη λειτουργία του Πανεπιστημίου. Γι' αυτό και θα ήθελα απόψε να τον ευχαριστήσω και να τον τιμήσω και εγώ από απόψεως της τοπικής μας εκκλησίας και να του προσφέρω ένα αναμνηστικό. Να του προσφέρω έναν ασημένιο δίσκο μικρό που έχει στο κέντρο την εικόνα της μεταμορφώσεως του Σωτήρος Χριστού. Δηλαδή, έχει τη σφραγίδα της Εθνοσυνελεύσεως της Σάμου με το επίγραμμα «Χριστός Σάμον έσωσεν 6 Αυγούστου 1824». Και να του ευχηθώ όπως εύχεται η Αγία μας Εκκλησία των υπόλοιπων χρόνων της ζωής σας εν υγεία, ειρήνη και μετανία. Να ζείτε! Σας ευχαριστούμε σε τον ο πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας. Καλησπέρα σας. Ήρθαμε πέρα να τιμήσουμε τον κύριο στο Σιδηρουργό, τον κύριο Βαγγέλη. Αυτή μάλλον ήταν η εκδήλωση, έπρεπε να την κάνει η Δημοτική Κοινότητα και μας πούλαμε το ΚΑΠΗ. Μπράβο στο ΚΑΠΗ. Το ευχαριστούμε που μας τίμησε το πρωτεργάτη μας, που μας έφερε εδώ να υπηρετούμε κι εμείς μαζί. Διδασκόμενοι από εκείνον να υπηρετούμε αυτόν τον τόπο. Τον ευχαριστούμε πολύ. Βαγγέλη, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Σεβασμιότατε, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι Παγκαίες Σιδηρουργοί. Το Βάγκο, έτσι τον προσφωνεί η συντρόφισσα της ζωής του Ιερή, το γνώρισα πριν από 32 χρόνια, το 1980. Κάνοντας παρέα, διαπίστωσα ότι είχαμε τις ίδιες ανησυχίες και ένα κοινό όραμα στο να δημιουργήσουμε και να φτιάξουμε κάτι καλύτερο για την πόλη μας στο καλό μας. Εκείνη την εποχή πρέπει να σας πω ότι ως υποψήφιος δήμαρχος δεν ήταν εύκολα να γίνει αποδεκτός από τους πολιτικούς παράγοντες. Θέλω να θυμίσω στον φίλο μου τον Βάγκο και σε κάποιους άλλους που είναι μέσα σε αυτή την αίθουσα το πρώτο ραντεβού που κλείσαμε την άνοιξη του 1982 με τους πολιτικούς ογκόληθους εκείνης της εποχής, τον Ιπποκράτη τον Σαΐλη, τον Μίτσο τον Παριανό, τον Κώστα τον Τζόκρη και στην παρέα μας ήταν τότε και ο Δημοτικός Σύμβουλος ο Βίκτορος Παριανός. Το ραντεβού αυτό έγινε στα Πευκάκια. Τότε τάχιος φορεμένος ο Πίτας. Ο Τσόκρης μάλιστα μας είπε «Θα δείτε μετά από μισή ώρα αφού του πάμε εμείς». Έτσι και έγινε. Το θυμάμαι αυτό για να πω στο τέλος τι, ότι αυτό το ραντεβού είχε ουσία. Είχε ουσία διότι ο Κώστας ο Τσόκρης και ο Βίκτορ Παριανός από την πρώτη στιγμή ήρθαν στο πλευρό μας και την δεύτερη Κυριακή το κόμμα του Μίτσου του Παριανού
εξέλεξε μαζί με όλους τους Καρλοβασίτες δήμαρχο το Βαγγέλη Σιδηρουργό και ξεκινάει εκείνη η δημιουργική οκταετία, για την οποία θα μιλήσουν κάποιοι άλλοι, ίσως ο φίλος μου ο Αλέξης και αυτός από τα παλιά, ο Αλέξης από τους Φιλιππέδες, αναφερθεί σε αυτή, κέντρο υγείας, πανεπιστήμιο κλπ. Εγώ να πω ότι το Βαγγέλη το Σιδηρουργό τον ξανασυνάντησα το 1998 στα θρανία του Δημοτικού Συμβουλίου εδώ του Καποδιστριακού Δήμου, και λέω θρανία γιατί θέλω να σας πω, όποτε τοποθετούνταν και όποτε μιλούσε ο Βαγγέλης Σιδηρουργός μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ο Γιώργος Καραγιάννης τότε ήταν δήμαρχος, τον ακούγαμε όλοι με αυτιά ορθάνικα, συμπολίτευση και αντιπολίτευση. Τότε λοιπόν μπήκε και για πρώτη φορά το θέμα η αντικατάσταση του δικτύου ίδρυυσης Καρλοβάσου, αυτές οι αμυαντοσωλήνες όλες που συντελείται στις μέρες μας και πηγαίνει με ικανοποιητικό ρυθμό. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι ο Βαγγέλης, θητεύοντας τόσο στον πρώτο βαθμό και στο δεύτερο βαθμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, άξια μπορεί κάποιος να πει ότι είναι μέντορας της αυτοδιοίκησης. Βάγκο, να είσαι καλά και να εισπράττεις την αγάπη του κόσμου στο πρόσωπό σου, γιατί την αξίζεις. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Παπαδόπουλο που μας δείξει μια ιστορική αναδρομή. Το λόγο έχει ο πρώην νομάρχης ο κύριος Κάρλης. Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, είναι σημαντικό για μια κοινωνία να τιμά τους ανθρώπους της όταν ζουν. Γιατί ένα πράγμα που χαρακτηρίζει τη μανία κατά των ζώντων είναι και ο των αποθανόντων παράκαιρος έπαινος. Τιμή λοιπόν στο καπί που πήρε την ευκαιρία και έδωσε αυτά που χρειάζονταν στην κοινωνία να εκφραστεί. Και εγώ σε αυτή την πάνδημη συμμετοχή έχω ένα να πω, ότι εκφράζει την τιμή της τοπικής κοινωνίας και όχι μόνο προς τον Βαγγέλη Σιδηρουργό. Στην περιοχή του Καρλοβάσου, τα Καρλοβάσια είχαν την τύχη να έχουν άξιους δημάρχους τουλάχιστον τα χρόνια που εγώ θυμάμαι. Ανάμεσα σε αυτούς, πρωτεύουσα θέση κατέχει ο Βαγγέλης Σιδηρουργός, γιατί με ένα συμβούλιο κάθε φορά διαλεκτό, αποτελεσματικό και γόνιμο, μπόρεσε να αξιοποιήσει τις ευκαιρίες, να πιέσει τα πράγματα και να κερδίσει ο τόπος υποδομές που έχουν προοπτική, υποδομές οι οποίες είναι σταθερές, είναι σίγουρες και γόνιμες. Τέτοιες υποδομές είναι το Πανεπιστήμιο, είναι το Κέντρο Υγείας, είναι το λιμάνι και βέβαια η καθημερινότητα των πολιτών, η οποία ήταν το πρώτο και το κυρίαρχο μέλημα της Δημοτικής Αρχής τα χρόνια του Βαγγέλη Σιδηρουργού. Είχα την τύχη να βρεθώ στο ίδιο μετερίζει για πολλά πράγματα της περιοχής των Καρλοβασίων, αλλά και της Σάμου και της Ικαρίας και των Φούρνων γενικότερα. Στην υπόθεση του Πανεπιστημίου, του Κέντρου Υγείας, του Λιμανιού και σαν νομαρχιακός σύμβουλος και σαν νομάρχης αργότερα, έζησα το μεγαλείο του ανθρώπου, την αγάπη του προς την κοινωνία που τον εξέλεξε και μπορώ να πω ότι αισθάνομαι τον εαυτό μου τυχερό που είχα το Βαγγέλη Σιδηρουργό δίπλα μου σε κρίσιμα ζητήματα της τοπικής κοινωνίας, αλλά και σε υπερτοπικά ζητήματα όπως αυτά που αφορούσαν το νομό μας όταν ήταν νομαρχιακός σύμβουλος ή και αντινομάρχης.
Βαγγέλη, είσαι άξιος των πολιτών του Καρλοβάσου που σε εξέλεξαν αρκετές φορές, γιατί θέλω να τονίσω ότι δεν διάλεγες μονάχα το θόκο του Δημάρχου, αλλά όταν ήθελες να προσφέρεις, σου αρκούσε και η καρέκλα του Δημοτικού Συμβούλου ή του Νομαρχιακού Συμβούλου. Και αυτό δείχνει έναν άνθρωπο της προσφοράς. Δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος στοχεύει στην εξυπηρέτηση του πολίτη και όχι στην εξυπηρέτηση της περηφάνειας του και της προβολής του. Εύχομαι να βρεθούν τοπική κοινωνία, άνθρωποι που να μιμηθούν τους αγώνες σου και το παράδειγμά σου. Και είμαι σίγουρο γι' αυτό, διότι παρά την κρίση που διατρέχει τον τόπο μας, υπάρχει μια νεολαία η οποία γυρεύει και ασφιχτιά να προσφέρει. Και σε αυτή τη νεολαία έχεις δώσει ένα παράδειγμα για μίμηση. Να είσαι καλά και πάλι ευχαριστώ τον Θεό που μπόρεσα δίπλα σου να πετύχω πράγματα που ενδεχόμενα με μόνη τη δική μου ή και των άλλων συμβολή δεν θα ήταν τόσο καλά ή τόσο ολοκληρωμένο. Να είσαι καλά. Σας ευχαριστούμε κύριε Νομάρχα. Το λόγο από το κρατήριο έχει ο κύριος Κωνσταντινίδης. Για 3 λεπτά κύριε Κωνσταντινίδη. Σεβασμιότατε, αξιότιμε κύριε Αντιδήμαρχε και Δημοτική Σύμβουλη της Δημοτικής Αρχής Σάμου, με την ευκαιρία αυτή που μου δίνετε σήμερα και αφού πρωτίστως συγχαρώ τον εμπνευστή, καθώς και επίσης όλους ανεξαιρέτως τους διοργανωτές της παραδειγματικής, συμβολικής και μεγαλειώδους αυτής τιμητικής εκδήλωσης στο πρόσωπο του τέως Δημάρχου Καρλοβάσου κυρίου Ευάγγελου Σιδηρουργού, σαν προοδευτικός και συνειδητός δημότης Καρλοβάσου, θέλω να σας καταστήσω γνωστά και τα εξής που έχουν άμεσο σχέση με την τιμητική αυτή εκδήλωση και ειδικότερα με τον Δήμο της Σάμου, τον οποίο επάξια όλοι σας εκπροσωπείτε σήμερα. Πριν από 9 χρόνια, και συγκεκριμένα στις 29 Σεπτεμβρίου του έτους 2003, από αγάπη και μόνο από αγάπη προς τον τόπο μας, το τονίζω αυτό, ιδιαίτερος για να μην παραξηγηθώ από ορισμένους, υπέβαλα μια αναφορά μου στον τότε Δήμαρχο Καρλοβάσου, κύριο Παναγιώτη Λιμπέρη, μέσα στην οποία του ζητούσα όπως ένας κεντρικός δρόμος του Δήμου Καρλοβάσου και συγκεκριμένα η οδός Γοργύρας, με τον ονομαστή ως τιμητική διάκριση σε οδό Ευαγγέλου Σιδηρουργού, καθώς η διάνοιξη του δρόμου αυτού επετεύχθη χάρη των δικών του και μόνον ενεργειών. Ένα έργο που βοήθησε αφάνταστα το κυκλοφοριακό, έδωσε ανάσταση στο εμπορικό κέντρο που κινδύνευε από ασφυξία και δυνατότητα να γίνουν επενδύσεις υψηλού επίπεδου υποδομικές και εμπορικές. Αν μάλιστα ληφθεί σοβαρά υπόψη σας επιπροσθέτως ότι με την ίδρυση του Κέντρου Υγείας και ειδικότερα με την λειτουργία του Πανεπιστημίου Αιγαίου, καθώς και πάρα πολλών άλλων κοινοφερών έργων τα οποία επετέφθησαν την περίοδο κατά την οποία εκτελούσε χρέη δημάρχου, το Καρλόβαση απέκτησε μεγάλη κοσμική κίνηση και σημαντικότητα οικονομική αγροσία, θα πρέπει η γενναιόδερη και αλτρουιστική αυτή
Παραδειγματική πρότασή μου να τεθεί σοβαρά υπόψη του δραστηρίου δημάρχου μας κυρίου Στέλιου Θάνου και να ψηφιστεί ομόφωνα από όλους ανεξαιρέτως τους δημοτικούς συμβούλους όλων των πολιτικών παρατάξεων, αν θέλετε να είμαστε όλοι μας εμπράκτος ευγνώμονες με έργα και όχι μόνο με λόγια μπροστά στο πλούσιο έργο που επετέλεσε ανιδιοτελώς ως επιτελημένος δήμαρχος Καρλοβάσου ο κύριος Ευάγγελος Λουργός. Απόφαση γενναία που θα τιμά πρωτίστους όλους εσάς θα είναι αντάξια της ιστορίας της Σάμου και ειδικότερα του Καρλοβάσου και θα βρει, είμαι υπερβέβαιος, τη σύμφωνη γνώμη όλων των Καρλοβασιτών. Έχω επίσης τη γνώμη αξιότιμα στελέχη της Δημοτικής Αρχής Σάμου ότι οι κοινωνικοί ευεργέτες κάθε τόπου θα πρέπει να τιμώνται και συγχρόνως να επιβραβεύονται όταν αυτοί βρίσκονται στη ζωή, όπως αυτό εφαρμόζεται πάντα κάθε χρόνο στο μεγαλύτερο πνευματικό ίδρυμα της πατρίδος μας, που είναι η Ακαδημία Αθηνών και η οποία βραβεύει ζωντανούς και όχι πεθαμένους κοινωνικούς ευεργέτες, καθώς και σε αρκετούς προτεκτικούς δήμους της ελληνικής επικράτειας, όπου εφαρμόζεται αυτό, ούτως ώστε ζώντες να αισθάνονται η ίδια ηθική ικανοποίηση και συγχρόνως να δημιουργείται και ανάλογη ευγενής άμυνα προς όλους τους μεταγενέστερους. Ζωντανό παράδειγμα των ισχυρισμών μου αυτών και ο δήμαρχος της νήσου Πάρου, ο οποίος ονόμασε τη μεγαλύτερη πλατεία του νησιού αυτού πλατεία τραγουδοποιού Γιάννη Πάρου, ο οποίος βρίσκεται σήμερα στη ζωή. Άλλωστε, πουθενά δεν υπάρχει τεκμηριωμένη ιστορικά, πάντα αρχαιολογικά άποψη για αρχαία πόλη με το όνομα αυτό. Αναφέρεται μια ακόμη, Γόργια, χωρίς προσδιορισμό τοποθεσίας. Σε όλα τα έγκυρα λεξικά, Γοργύρα σημαίνει βόθρος, κοχετός. Στη μυθολογία μας, Γοργύρα ήταν η συμβία του ποταμού Αχέροντα, που οδηγούσε τους νεκρούς στον κάτω κόσμο. Προσθεί λοιπόν αυτή η Βυσσώδης και η μακάβρη ονομασία στον κεντρικό αυτοδρόμο του Καρλοβάσου. Σας ευχαριστώ.